Οπωσδήποτε, γιατί κάθε άνθρωπος, κάθε δημιούργημά του έχει το δικαίωμα, θα λέγαμε σήμερα, να συμμετάσχει στο μεγάλο αυτό γεγονός, να συμμετάσχει μαζί του στο γεγονός της Ανάστασης. Βάζει όμως έτσι παράλληλα και τους μαθητές σε ένα μεγάλο κίνημα, όπως εξάλλου είδαμε και στη συνέχεια. Η εκκλησιαστική ιστορία αναφέρει ότι οι Απόστολοι, οι μαθητές του Χριστού, υπάρχουσαν, πήγαν στα πέρατα της Ιδωμένης. Μίλησαν για τον Χριστό που ήρθε να διδάξει, να κηρύξει, να σταυρωθεί και να αναστηθεί. Πολλοί από αυτούς όμως μαρτύρησαν. Δεν θα μπορούσε να το κάνει αλλιώς ο Θεός μας, που είναι πάσχος και παντοδύναμος. Δεν θα μπορούσε αυτό το κήρυγμα να διαδοθεί με έναν άλλο τρόπο. Μήπως εκτός από τη μέριμνα για τους ανθρώπους που βρίσκονται μακράν, υπάρχει και μια μέριμνα για μας τους μαθητές του, για μας που θέλουμε να λεγόμαστε φίλοι του και να τον ακολουθούμε. Μήπως αυτό το καθήκον που μας έδωσε θέλει να μας δείξει κάτι άλλο, κάτι διαφορετικό,